προσκληθεί απόψε για να μιλήσω, να πω λίγα λόγια για το βιβλίο του Χάρη Κυριακίδη. Είναι πράγματι ιδιαίτερη χαρά και αποδέχτηκα την ευγενική πρόσκληση του Χάρη να παραστώ απόψε και να μιλήσω για την τρίτη συγγραφική του προσπάθεια. Προηγήθηκαν δύο άλλες εκδόσεις με τίτλο «Διεθνοποίηση στη στράτευση» και «Σγύρεν αλίαν αιωνίως απικία» με ερωτηματικό. Συγχαίρω τον Χάρη γιατί στο βιβλίο του «Περιοφαλού της γης», μια κριτική ανάλυση της σκηνής και του παρασκηνίου του Κυπριακού, μοιράζεται μαζί μας τις πολύτιμες εμπειρίες και τα βιώματα που του έδωσε η πολυετής ενεργός συμμετοχή του στα πολιτικά δρόμενα του τόπου, που είναι σχεδόν 4 δεκαετίες. Γνώρισα τον Χάρη ως ιδρυτικός τέλεχος του Δημοκρατικού Κόμματος και στενός συνεργάτη του αείμνηστου Σπύρου Κυπριανού και μετέπειτα ως γραμματέα τύπου και διαφώτισης στα πρώτα δικά μου βήματα στην πολιτική, ως νεαρή τότε απόφοιτος πανεπιστημίου, που επιστρέφοντας στην Κύπρο και ως πρόσφυγας μάλιστα, μετά την τουρκική εισβολή, ήθελα να μειχθώ ενεργά στην γυναικεία οργάνωση του Δημοκρατικού Κόμματος, πιστεύοντας και πιστεύω ακόμα στο τρίπτυχο ελευθερία, δημοκρατία, δικαιοσύνη. Για μας πάλι ο στόχος, σαν πρόσφυγες, είναι και παραμένει η απελευθέρωση του τόπου μας και η επιστροφή σίγουρα στη γενέθλια γη. Μπορεί να έχει ουτοπία, αλλά κάποιοι από εμάς ιδεολόγοι αγωνίζονται από οποιαδήποτε έπαρξη, γιατί ακόμη πιστεύουμε στο θαύμα. Από την πρώτη στιγμή διέκρινα στο Χάρη ένα ανήσυχο πνεύμα, που διαρκώς αναζητούσε την αλήθεια, τα αίτια και τα αιτιατά, για την ταραχώδη ιστορική διαδρομή της Κύπρου μας και την τραγωδία που έπληξε ιδιαίτερα το νησί μας το 1974, με το δίδυμο έγκλημα πραξικόπημα εισβολή. Ως ενεργός πολίτης και ως πρόσφυγας γεννηθής στην Ομορφίδα και ζώντας στην Νεάπολη, μετέδιδε την αγωνία του για τις τρέχουσες εξελίξεις στο Κυπριακό μέσα από την ποικίλια αρθρογραφία, την πολιτική του δραστηριοποίηση και τις αναλύσεις που δημοσίευε στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Συμμετείχε μάλιστα σε πολλά συνέδρια εκπροσωπώντας και το Δημοκρατικό Κόμμα. Ο Χάρης έχει τη δική του φιλοσοφική και ερμηνευτική προσέγγιση των εξελίξεων στο Κυπριακό. Την παραθέτει στο βιβλίο του με τόλμη, παρησία και θάρρος. Απλά, λιτά και απέριτα, αναφέρεται στο προσκήνιο και στο παρασκήνιο του Κυπριακού, χωρίς πολιτικαντισμούς ή επιτίδευση. Μιλά και γράφει χωρίς να νιώθει αφιψηλού, χωρίς να παριστάνει τον παντογνώστη ή τον περιβεβλημένο με το αλάθητο του Πάπα. Εκθέτει την δική του οπτική γωνία, δίνοντας στον αναγνώστη πολλά ερεθίσματα για περαιτέρω προβληματισμό και έρευνα. Δεν επιχειρεί να γράψει ιστορία, ούτε επιστημονικά τεκμηριωμένη πραγματεία. Καλεί ωστόσο τον αναγνώστη να αξιοποιήσει τα γραφόμενά του ως ερεθίσματα, καθώς λέει ο ίδιος, και πρόκληση για περαιτέρω εμπάθηση, διασταύρωση, καλύτερη τεκμηρίωση, ακόμα και διάψευση. Το βιβλίο «Περιοφαλού της γης» καταπιάνεται εισαγωγικά με τη φιλοσοφική κοσμοθεωρητική προσέγγιση των πραγμάτων. Αναφέρεται στην εξαιρετική γεωπολιτική και γεωστρατηγική σημασία της Κύπρου από χιλιάδες χρόνια, στο κέντρο ενός τριγώνου, όπου αναπτύχθηκαν οι μεγαλύτεροι πολιτισμοί της λεκάνης της Μεσογείου, που αποτέλεσε ανέκαθεν τον ορφαλό ενδιαφέροντος των κατά καιρούς επίδοξων κοσμοκρατόρων, κάτι που έριξε το νησί στο μάτι του κυκλώνα του ενεργειακού πολέμου και των οδών διάδρασης και μεταφοράς των υδρογοναθράκων. Το πρώτο μέρος του βιβλίου καταπιάνεται με τις στρατολογήσεις και εγκλωβισμούς. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση αυτό το κεφάλαιο. Αρκετές από αυτές τις βιωματικές εμπειρίες που αφηγείται, τις έχω ζήσει και στο Συμβούλιο της Ευρώπης και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ως εθνικός βουλευτής και στις επαφές μου με ξένους. Μιλά ακριβώς για στρατολογήσεις και εγκλωβισμούς διαφόρων παραγόντων από ξένες χώρες, προκειμένου να προωθήσουν ξένα συμφέροντα, τον ρόλο των Βρετανικών υπηρεσιών στην Κύπρο και όχι μόνο, τη στράτευση και την αξιοποίηση ψιθυριστών. Ο συγγραφέας καταγράφει προσωπικές εμπειρίες και βιώματα από απόπειρες εγκλωβισμού του ιδίου και στυλιτεύει τους κατά καιρούς εξουσιαστές και δυνάστες για τη ματαιοδοξία και την απληστία τους. Απορρίπτει δόγματα, ανίερες στρατολογήσεις πρακτόρων και ψιθυριστές του στέματος, γιατί όπως λέει ο ίδιος, καπηλεύονται και καταδυναστεύουν το ελεύθερο πνεύμα. Απορρίπτει το δόγμα του πίστευε και μη ερεύνα και διαχωρισμούς του τύπου ο δικός σου και ο δικός μου. Στα στρατόπεδα επιρροής, δυστυχώς εντός των κομμάτων και των δικών μας κυπριακών κομμάτων. Υπάρχουν τα στρατόπεδα και υπάρχουν ακριβώς
και η πολεμική, από το ένα στρατόπεδο στον άλλο. Είναι κατηγορηματικά αντίθετος με την πολιτική του Διέρη και Βασίλευε, που εγκλωβίζει την ανθρωπότητα στις ανάγκες των ματιόδοξων εξουσιαστών και αρχομανών, που αναγκάζουν ανθρώπους με μικρή αυτοεκτίμηση ή καιροσκόπους να λαθροβιώνουν ως χαμελέοντες σε κάθε εναλλαγή της εξουσίας για να ικανοποιήσουν τη διατήρηση της δικής τους ανωτέρας τάξης σε εισαγωγικά, όπως λέει ο ίδιος, έναντι των αναλώσιμων κοινών θνητών. Προβληματίζεται για την οπισθοδρόμηση της ανθρωπότητας στο σκοταδισμό και αναζητά την απαρχή μιας νέας πορείας προς το φως της αλήθειας, προς ιδανικά, αρχές και αξίες, που θα δώσουν τέλος σε πολέμους και αντιπαραθέσεις που περιφρονούν τον άνθρωπο και τον θυσιάζουν δυστυχώς στον βωμό της απληστίας των δικών τους φιλοδοξιών. Στυλιτεύει τις στρατολογήσεις φιλόδοξων αριδιστών από μυστικές υπηρεσίες ξένων χωρών με εξαγορά συνειδήσεων ή εκμετάλλευση προσωπικών αδυναμιών ή ακόμα παγίδευση, φωτογράφηση, ηχογράφηση ή υποκλοπή συνδιαλέξεων για να πρακτορεύουν ξένα συμφέροντα έναντι πάντα κάποιων ανταλλαγμάτων. Στυλιτεύει την επιφανειακή κάλυψη των μέσων μαζικής ενημέρωσης και τις δηλώσεις διαφόρων πολιτικών, καλώντας τα νιάτα της Κύπρου να στέκονται με κριτικό φακό, να διαβάζουν, να ερευνούν και να μην τα βάζουν κάτω ούτε στα πόδια από αηδία ή απογοήτευση, αλλά να απαιτούν και να διεκδικούν ενεργά λόγο και ρόλο, αφού οι αποφάσεις των ταγών αφορούν και επηρεάζουν το δικό τους μέλλον. Ο συγγραφέας θεωρεί πως ο κυπριακός λαός βρίσκεται εγκλωβισμένος στα χέρια μιας εσωτερικής αποικιοκρατίας, η οποία τον αντιμετωπίζει αφιψηλού και από καθέδρας, χωρίς να αισθάνεται υπόλογη και υπεύθυνη απέναντί του ως υπηρέτης του λαού, αλλά ως αφέντης και δυνάστης του. Και ο λαός ως υποτελής υποχρεούται δυστυχώς να παρακολουθεί και να ακολουθεί και να υπηρετεί τη ματιοδοξία της, αλλά και να πληρώνει λάθη, πράξεις ή παραδείξεις της. Το δεύτερο μέρος του βιβλίου ασχολείται με χρονολογικές αναδρομές, κυρίως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τόσο αναφορικά με τα διεθνή πράγματα, αλλά και με το πώς επηρεάστηκαν και τροχιοδρομήθηκαν οι εξελίξεις στο Κυπριακό και το εσωτερικό μέτωπο, καταλήγοντας με το πολιτικό σκηνικό και τα ισοζύγια δυνάμεων, με τα πολεμικά και μετά την ανεξαρτησία. Είμαι βέβαιη πως αυτό το μέρος θα καλυφθεί εκτενέστερα από τους άλλους ομιλητές. Το τρίτο μέρος, που και πάλι μου άρεσε πάρα πολύ, εξετάζει τη σύμπλευση και σύγκρουση συμφερόντων των μεγάλων δυνάμεων στο Κυπριακό, τη συντήρηση της μακρόχρονης εκκρεμότητας και την αποτελμάτωση του Κυπριακού, επισημαίνοντας τα πολλά και αναπάντητα ερωτήματα, τις σκοτεινές ψυχές, τις ατιμόρυτες προδοσίες, τη διαπλοκή και διαφθορά στα ψηλαδώματα. Μια διαπλοκή και διαφθορά που έχει σπρώξει σήμερα το λαό μας στην απόγνωση και τη μιζέρια. Η ατιμωρησία συντηρεί την ασυδοσία, διονύζει την ολιγαρχία και δυστυχώς και την εσωτερική αποικιοκρατία. Οι όροι είναι αυτοί που χρησιμοποιεί ο ίδιος και στη δική μου ομιλία είναι σε εισαγωγικά. Ο συγγραφέας υποστηρίζει πως ο λαός τη χάνει εκμετάλλευσης και τελεί σε κατάσταση υποτελών υπηκόων. Οι επισημάνσεις του Χάρη Κυριακίδη είναι κέρυες και επίκαιρες όσο ποτέ πριν. Φωτογραφίζει τα όσα τραγικά και απαράδεκτα διαδραματίζονται σήμερα στη νέα τάξη πραγμάτων, παγκόσμια αλλά και σε τοπικό επίπεδο, από έξωθεν ελεγχόμενες ηγεσίες και μέσα μαζικής ενημέρωσης, σε μια βίαιη σύγκρουση συμφερόντων των μεγάλων δυνάμεων για περιορισμό και ποδηγέτηση ή και κατάλυση της κυριαρχίας των μικρών κρατών. Με άτυπες συμφωνίες ικανοποιούν οι ίδιες οι μεγάλες δυνάμεις τα δικά τους γεωστρατηγικά, γεωπολιτικά και άλλα οικονομικά συμφέροντα, διατηρώντας αναμεταξύ τους μια ισορροπία τρόμου. Απομυζούν τον ιδρώτα και τον πλούτο των χωρών και των λαών στα πλαίσια του βίαιου ή ειρηνικού δίθεν διαμοιρασμού της παγκόσμιας πίτσας. Εξουσιομανία και απληστία για συσσόρευση πλούτου και ισχύως σπρώχνει την ανθρωπότητα στην καταστροφή. Στην περίπτωση της Κύπρου, ο χάρης είναι ξεκάθαρος. Το μικρό χρυσοπράσινο φύλλο βρίσκεται ρηγμένο κατά μεσή σε φουρτουνιασμένο πέλαγος. Η ύπουλη βρετανική διπλωματία εμένει στην υπόσκαψη του δικαιώματος του λαού μας να ζήσει απεγκλωβισμένος από την δική της, να μην ζήσει απεγκλωβισμένος από τη δική της επιρροή και μανιωδώς επιδιώκει νομιμοποίηση και μονιμοποίηση των τουρκικών σχεδίων, εγκλημάτων και επιδιώξεων. Παλεύει να διατηρήσει τα κεκτημένα της στο νησί με τις κυρίαρχες στρατιωτικές βάσεις, ποδηγετώντας τις ΗΠΑ και άλλες χώρες του ΝΑΤΟ και ελέγχοντας δυστυχώς τα πολιτικά ισοζύγια ανάμεσα στις δύο κοινότητες, αφού πρώτα τις οδήγησε σε σύγκρουση και αλληλοσπαραγμό.
συντηρεί τη ραγιαδίστικη αγγλολαγνία στην κοινωνικο-οικονομική και πολιτική ελίτ για να διαιωνίσει το δικό της επικυρίαρχο ρόλο. Όπως επισημαίνει ο συγγραφέας, αναζωπυρώνεται και το ενδιαφέρον άλλων μεγάλων δυνάμεων που συνοθούνται στην περιοχή μας λόγω της ύπαρξης υδρογοναθράκων. Όσον αφορά το Κυπριακό, ο συγγραφέας αναφέρεται στον ανίερο και απαράδεκτο εμποδισμό μας για δεκαετίες, στα πλοκάμια των μυστικών υπηρεσιών και της διαφθοράς και της διαπλοκής που ενδυμεί ως καρκίνωμα, με μεταστάσεις σε οποιαδήποτε προσπάθεια άσκησης σωστής εθνικής στρατηγικής και πολιτικής. Είναι και το μεγάλο ερώτημα που έχω προσωπικά ως πρόσφυγας, γιατί τόσα χρόνια μιλούμε για την ανάγκη μιας πανεθνικής στρατηγικής και ακόμα δεν την είδαμε και δεν θα την δούμε. Παραμένουμε δέσμοι σε πολιτικές, διπλωματικές και στρατηγικές επιλογές που όχι μόνο δεν εξυπηρετούν τα καλώς νόμενα εθνικά συμφέροντα, αλλά τα υποσκάπτουν και δυστυχώς τα προδίδουν. Μπορεί κατά τη συγγραφέα η Κύπρος να μην είναι ο φαλός της γης, αλλά είναι ένα από τα κλειδιά ή τους κρίκους που αποτελούν την αλυσίδα των προβλημάτων που εκκρεμούν από τα Βαλκάνια και τη Μαύρη Θάλασσα μέχρι τον Κάφκασο και τη Μέση Ανατολή. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου, Χάρη, πως οι προσδοκίες μας ως λαός παραμένουν δυστυχώς ανεκπλήρωτες. Οι προδοσίες σε βάρος μας επίσης παραμένουν ατιμόρυτες. Τα ερωτήματα μας είναι όντως πολλά και αναπάντητα. Η διαπλοκή και η διαφθορά που αγγίζει ψηλά δώμετα δυστυχώς κουκουλώνεται. Ο λαός όχι μόνο έπαψε να εμπνέεται από το παράδειγμα της ηγεσίας του, αλλά σπρώχνεται διαρκώς στη μιζέρια ενός αγώνα για προσωπική επιβίωση. Ζούμε την πόλωση και τον διαχωρισμό του λαού σε πολιτικές επιλογές του μη χειρότερου. Έχει πληγεί η αγωνιστικότητα και το φρόνημά μας. Δεν είναι τυχαία η αποχή του λαού από τις κάλπες. Δεν θέλει να συμμετάσχει στην άσκηση των δημοκρατικών του δικαιωμάτων και αυτό είναι τραγικό. Γιατί αν πάψει να είναι ενεργός πολίτης, ο τόπος μας θα χαθεί. Δεν είναι τυχαίο που σήμερα, με τον απόλυτο έλεγχο των πόρων από τις διεθνείς ολιγαρχίες και την εξάρτηση των λαών από ελεγχόμενα κέντρα, βάλετε η παιδεία στον τόπο μας, αλλά δυστυχώς και ο θεσμός της οικογένειας. Αυτό και ιδιαίτερα είναι σημαντικό, γιατί με την εξέλιξη της κυπριακής οικογένειας, η ρευστότητα που υπάρχει στο θεσμό και οι κίνδυνοι που ελοχεύουν πρέπει να διαφυλακτούν ως κόριο οφθαλμού, γιατί, όπως δήλωσα και στην πρόσφατη παρουσίαση του δικού μου βιβλίου, η μετεξέλιξη της κυπριακής οικογένειας, δυστυχώς έχουμε μία ρευστότητα που πρέπει να μας προβληματίσει όσον αφορά τον πυρήνα της οικογένειας. Είναι κρίμα που σήμερα πεφωτισμένοι και χαρισματικοί ηγέτες με ανθρωπιστικά πιστεύω και αισθήματα υποσκάπτονται από ελεγχόμενες ηγεσίες και δυστυχώς ελεγχόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Χωρίς εμπνευσμένες ηγεσίες, οι λαοί δεν έχουν τη δύναμη να εξηγηθούν ενάντια στο άδικο. Είναι γι' αυτό που ο συγγραφέας καταλήγει λέγοντας πως ίσως υπό τις περιστάσεις να απομένει νομοτελειακά η βίαιη και ματηρή σύγκρουση των γιγάντων, και εννοεί τις μεγάλες δυνάμεις, που δεν θα τα βρουν στη μοιρασιά, για να μπορέσει να υπάρξει ίσως ένα είδος κάθαρσης και να υπέρθει σωτηρία. Εκφράζει μάλιστα την προσδοκία πως ίσως μέσα από τη στάχτη και τα αποκαΐδια να μπορεί να ξαναπλαστήσει ένα μη γενετικά μεταλλαγμένο λουλούδι. Προσωπικά, αγαπητέ Χάρη, ευελπιστώ πως χρειάζεται το ξύπνημα του ενεργού πολίτη, η κάθαρση των ενόχων που σέρνουν μια χώρα και τη χώρα μας στην καταστροφή με τις ανίερες συναλλαγές, τις παρασκηνιακές διαπλοκές, και αντί να στηρίζεται ο λαός και ειδικά ο τομέας της παιδείας και της οικογένειας, δυστυχώς βλέπουμε μια κατηφόρα και μια αξιακή κρίση. Συγχαίρω τον Χάρη Κυριακίδη για το βιβλίο του, γιατί θεωρώ ότι καταθέτει τις βιωματικές του εμπειρίες με σαφήνεια και αγάπη προς τούτο το μαρτυρικό τόπο, βάζοντας το δικό του λιθαράκι με την κριτική ανάλυση της σκηνής και του παρασκηνίου του Κυπριακού στην περαιτέρω ευαισθητοποίηση και κατανόηση ενός προβλήματος που μας ταλανίζει εδώ και πολλά χρόνια. Αγαπητέ Χάρη, εύχομαι το βιβλίο σου να είναι πραγματικά καλοτάξιδο και να πάει στα χέρια κάθε πολίτη που θέλει να δηλώνει ότι είναι ενεργός πολίτης σε μια χυμαζόμενη ημικατεχόμενη πατρίδα. Ευχαριστώ. Για τα λόγια της. Όταν διάβασα το βιβλίο του Χατζοκυριακίδη και τα κουβεντιάσαμε τίποτα πράγματα, προσπάθησε να κρεμίσει κάποια είδωλά μου. Αντιστάθηκα εντός, αλλά τραγουδίστηκα, πρέπει να ομολογήσω. Συνεχίζω να αντιστέκομαι.
μέχρι να τα ξαναποδιάσουμε και ίσως πέσω τότε. Ανοίγοντας το βιβλίο στις πρώτες σελίδες,